Λοιπόν, καλησπέρα Λάνια. Γεια σας ρε μάγκες. Και η εκδρομή. Έχουμε εκδρομούλα Fish and Boat Athens στην Αθήνα. Fishing Pro Team. Ξεκινάμε από Θεσσαλονίκη. Μόλις πάμε να πάρουμε και τους άλλους και κατευθυνόμαστε προς Αθήνα. Θα σας πάρουμε μαζί μας. Θα σας πάρω. Μαζί μας θα ταξιδέψουμε. Άμα δεν μας πάρει ο χάρος. Άμα δεν μας πάρει ο χάρος, σίγουρα. Ποιος θα μας πάρει? Οπότε πάρτε κάτι να τρώτε και απολαύστε. Μπορούσα να κατεβάσω το χειρότερο. Εγώ δεν... Τι? Άντε, θα έρθω εκεί. Δεν με θέλουνε. Εμείς δεν σε θέλουμε. Τι να κάνω. Όχι ότι κάθεται το ένα μπούτι του ενός πάνω στο αλλού, αλλά τέλος πάντων. Ξέρε μαλάκα. Τι έπαθες ρε καλά εσύ? Τι, α? CJ. Ευχαριστούμε πολύ. Τι? Κάτσε καλά. Κάτσε καλά. Έχω χάσει μερικά επεισόδια γιατί κοιμόμουν σε όλη τη διαδρομή και αυτό έχουμε φτάσει σχεδόν. Κάναμε μια στάση να φάμε. Λοιπόν, αυτά τα βανάκια δεν βολεύουν με τίποτα για αυτούς που κάθονται. Ναι, είναι μεγάλα. Ναι, χωράνε πράγματα. Κόσμος δεν χωράει. Όχι παιδιά, εγώ πήρα με κάρτα. Γιατί όλα τα πορτοφόλια είναι πίσω. Και έβλεπα, ειδικά την πρώτη φορά που σταμάτησε, τι κάνουνε ρε μαλάκα τώρα, γιατί μάλλον. Η πρώτη, ξέρεις τι μου είπε. Η πρώτη, μου λέει η πρώτη, καταλαβαίνετε ελληνικά. Μου λέει μια. Σιφσαρόκ πες ρε. Μου λέει τι σου είπε. Θα βγάλω είδηση. Καταλαβαίνετε ελληνικά. Σας πληρώνουμε και κουμάντο με τι να πληρώσουμε. Το χαζό. Ναι ρε. Έπρεπε να την πεις άλλη. Τώρα λέει. Ναι ρε. Ω, τα τσιγάρα μου δεν πήρα. Ταμείο. Άνοιξε μια... Παναγιώτη. Έχεις πάρει το κλειδί. Πάτσα παιδιά ένα βιωράκι. Εγώ χάσει όλα τα επεισόδια ρε. Αληθόρες. Λογικά ναι. Κάνε καλά ο Μιλάρος που κοιμήθηκε. Λογικά ναι. Τον πήρα λίγο στο τιμόνι, όλα καλά. Καλούσε το λέει να εσύ τρώνε και ξυπνούσα. Εγώ πάθαινα κάτι έτσι Κάτι ανακοπές. διαλυματικές και γυρνώσα και το έλεγα καλά είσαι, καλά είσαι. Ναι, γιατί ρωτάς. Όχι, όχι καφέ. Έτσι πιο καφέ τώρα Παναγιώτη. Αλήθεια. Άστε ρε. Νύχια κανονικά. Ναι. Νύχια κανονικά άλλο. Ναι. Θα φάω τίποτα από εδώ. Εγώ θέλω ένα κρύο το κοτόπουλο. Ναι. Πάστα, πήγαινε. Why not? Αλαλά. Για έχει ένα ψοφό. Από άλλο πλανήτη. Τι? Μάλλον εμείς είμαστε από τον ύπνο γι' αυτό. Ναι. Ξέρω εγώ. Γαμώ το 90%. Κοιμώται να τον ξυπνήσω αυτόν ρε εσύ. Ναι, άμα πας 120 θα τον ξυπνήσεις.
Είχε ένα ωραίο ύπνο, τώρα δεν ούτε να κατεβάσω. Ναι, ενώ εγώ που πάει ο Κώστας σαν σαλόνα μου ξυπνάω. Τι ώρα που με ανανουρίζει. Πάει και έτσι μέσα. Ναι, ρε. Μα αυτό είπα. 5 ώρες κοιμάται άλλο. Μα αυτό είπα στην κάμερα. Λέω, έχω χάσει όλα τα επεισόδια. Απλά σταματά, απλά λίγο έτσι, κάτι να λαμπές. Α, σταματήσα να καθορίσουμε, κάναμε. Ο Τάσος ο Κουτσός. Ο Χρήστος ο Χοντρός. Δεν υπάρχει πιο ωραία τυρόπιτα για μένα. Και συνεχίζουμε τώρα. Κατευθυνόμαστε προς την Αθήνα. Τολμηρή μπλούζα για Αθήνα. Εδώ το βάλεις ψηλότερα νομίζω. Ή δεν έκατσε, τώρα έκατσε. Ναι, αλλά δεν κάνει. Θέλεις πιο κάτω. Δεν κάνει, αφήνει κενό νομίζω. Κάπως παίρνει μορφή σιγά σιγά. Είναι μπει εδώ τα πάνελ. Μπήκαμε και εδώ. Βιτρίνες. Ετοιμαζόμαστε. Είμαστε σε καλό δρόμο, δεν ξέρω καν τι ώρα είναι, αλλά είμαστε καλά. Δώσε πλάνο. Θες να μην προμονώ ρε μου. Σιγά σιγά κάτι γίνεται. Μήπως να πάμε λίγο πιο εκεί. Αυτά. Αλλά μην το έχει το πόνο. Θα κάνω και μπράκια.
Θα δω, είναι κι άλλα. Πάρεις παλμό, ακόμα το πόδι μου. Δεν τραβάμε λίγο. Κάποιοι θα πούν ότι είναι ψεύτικα προφανώς, έτσι. Πού να ξέρα φυσικά. Πού να ξέρα, κάποιοι θα πούν ότι είναι ψεύτικα. Μόλις τα πιάσαμε. Κοίτα ψαριά ρε. Σοκολάτα, αληθινά είναι. Αμά. Κάτσε να τις αλλαγές έβγαλες. Θα κυνηγήσω εγώ τον κυνηγό, λέει τώρα. Ρε κοίτα να δεις που σιγά σιγά μοιάζει με μαγαζί. Κάποιοι κακοπροαίρετοι θα πούνε ότι δεν μπορώ να φάω μόνος μου ένα τέτοιο όστρακο. Μετά θα τρέχουμε. Μετά σας γάμισα όλους γιατί ξέρετε, είναι και αφροδισιακά. Τι θες? Θέλω να χαρακτηρίσει ο καθένας μας πώς νιώθει τώρα. Οκ. Οπότε, εγώ είπα ταλέπορος, ο Βασίλης είπε Ξεκουλιασμένος. ο Χρήστος Συντετριμμένος. συντετριμμένος, Χαμημένος. γαμημένος. Και πάμε στον Τάσο. Τάσο, πέρα από ανάπηρος, πώς νιώθεις μετά από όλη αυτή την ημέρα? Από μπροστά παρθένα και από πίσω μπαίνουν τρένα. Λοιπόν, δεδομένου ότι είμαστε μια μέρα ξύπνοι και τρέχουμε όλο αυτό το οποίο πλέον αρχίζει και μοιάζει λίγο με έκθεση, βάλαμε και τις σημαίες, φάγαμε και την πίτσα μας και είμαστε έτοιμοι σε λίγο να φύγουμε και να αποχαιρετήσουμε την πρώτη μέρα που ήταν μόνο τα συσσήματα και να κάνουμε ένα μπάνιο και να αράξουμε. Και επίσης να έρθουμε αύριο πρώτη μέρα έκθεσης. Αυτό. Παναγιώτη, όμως εσύ δεν μας είπες πώς νιώθεις μετά από αυτήν την ημέρα. Διαλυμένος. Να μαζευτούμε λοιπόν πρώτη μέρα, έτσι. 9 και 10. Φρασκαδούρες μέχρι τα αυτιά. Αλλά τελειώσαμε. Τα καταφέραμε, άιτσο. Day 1 done. Αποστολή. Εξετελέστε, παιδιά. Τελειώσαμε. Σχεδόν, εντάξει, έχουν μείνει ψηλοπράγματα. Αλλά Ο Γολγοθάς πέρασε. τώρα τι έχει μείνει, η ουρά έχει μείνει μόνο. Όλο είναι έτοιμο. Μετά από μια πάρα πολύ κουραστική ημέρα, ήρθε η ώρα να πάμε να κοιμηθούμε μετά από 24 ώρες ξύπνοι. Έχω βγάλει φυλάδια. Οπότε τα λέμε αύριο. Για να δούμε το σπίτι που μας έκλεισε ο Παναγιώτης. Έχει εδώ για να παίζουμε. Στέκες. Ωραία θέα. Ρολογάκι. Για να δούμε. Ω, κουζίνα. Έλα. Αλλού. Κύριος Παναγιώτης Γλύκος εδώ, μυρίζει. Εγώ εδώ θα κοιμηθώ. Τι, εδώ θα κοιμηθώ. Με τα πόδια πάνω στο τέτοιο. Με τα πόδια πάνω στο κάγκελο.
Μπανάκι 1, μπανάκι 2. Τρομερό. Κομμάτι διπλό. Α, είναι διπλάκι, ένα διπλό ρουλό. Δεν έχει μιούτα από κάτω να μην είναι. Μαλάκα. Εντυπωσιάστηκα. Ναι, ρε. Εδώ ο αδερφός έπλεξε. Έχει μιούτα. Κοίτα. Δεν ακούγεται. Μήπως με τα σπασίματα και με αυτά. Ναι, ρε, κάνει φασαρία. Για σπάσε λίγο να δούμε. Έχουμε ακόμα λίγο χρόνο. Εδώ δεν έχουμε τέτοιο μία στέκα που γεια. Τι δεν έχει. Μία στέκα. Μία Τι στέκα. δεν έχει. Έχει εκεί να βάψει ένα. Ποιος κερδίζει? Πού είναι το... Τίποτα, 0-0 πρώτο game είμαστε. Και την έχασα. Άρα μαλάκα, ήσουν λίγο πριν κερδίσεις. Δεν πήρα, Τάσο, αλλά την έχασα. Τάσο, τι γίνεται ρε φίλε. Την έχασα το φαουλάκι. Δεν πειράζει, ήθελα να είναι δίκαιο το παιχνίδι. Ναι, τώρα... Όχι. Για να δούμε. Με. Κοιτάω να δεις θα μου χτυπάει, Θα τη σχίσει την τζόγα, αδερφέ. Όχι, μόνο τη γάτα σχίζουμε. Θα σου λέει. Και το γλύκω λίγο. Έλα να μην το χάσεις. Έλα, όχι, περίμενε. Πατάω το μόνο, δεν το πατάω. Με καραμπόλ. Καρομπόλ. Είχαν φάει, μας έχουν έτοιμοι. Πώς έχεις φάει? Πρέπει να θυμηθώ το παλιά. Τι είναι αυτό. Άρα. Έλε παπαούτε. Παπαούτε. Έτοιμη ομάδα. 100 πανέτοιμοι. Πάμε λίγο. Άμα πηγαίνει ένας να δει πράγματα. Το καλάμιτο είναι έξω. Καλημέρα. Γαμιούνται. Καλημέρα σας. Κανονικά. Σάλτι κρού, πολύ ωραία τέτοια. Εδώ πρέπει να έρθουμε. Ναι. Ωραία λιχαράκι. Και μια τέτοια να είχαμε. Και το μικρό πες. Γαρδέρ, πορτοκαλί, χακί. Αυτό το σάλτι πρέπει να ψωνίσουμε κάτι. Ναι, είναι ωραίο. Στον κυρισμό πάμε να δούμε λίγο.
Λοιπόν, πρώτη μέρα, σχεδόν όλα έτοιμα. Βασιλάρας. Και σε λίγο περιμένουμε να ανοίξει. Θηρίο. Πλακιά. Αρχίζουμε. Θα χεστώ. Κάθετα. Α, δεν γέλωσα. Τίποτα, εν τω μεταξύ μετά το συντοπίσεις. Έλα ρε μαλάκα, το καρτελάκι μου ρε μαλάκα. Έλα, έλα. Νομίζω η φρέντα εκεί πέρα είναι λίγο στραβή. Ναι, μαλάκα στο κορδόνι μου ρε. Έλα. Κοίτα τι φοράει. Τι φοράει? Κάτω να το κάνω θέμα. Στη Θεσσαλονίκη πάνω, κοίτα τι φοράει. Κοκκινάκι, Την εκτός έδρας φάνης του Ολυμπιακού. Μη με δούνε. Δεν μπορώ καθόλου. Χριστό, Χριστό. Έλα λίγο, έλα λίγο. Λοιπόν, ψήνεσαι τώρα κατά τη διάρκεια της έκθεσης να λέμε ψέματα για τα ψάρια που έχουμε βγάλει? Είμαι μέσα. Είμαι μέσα. Να, εγώ ας πούμε, τους βλέπεις όντως εκεί απέναντι κρατάνε μεγάλα ψάρια για τέτοιες φωτογραφίες και Ούτε τέτοια. καν AI είναι. Ούτε καν. Δες εδώ. Εγώ στην έκθεση έβγαλα ένα τόνο, μια τούνα. Από εδώ απ' έξω. Εδώ απ' έξω ρε, μέλα ρεφ. Όχι, εγώ Μέλα ρεφ την έβγαλα ρε. Α, θα σου δείξω κιόλας. Εδώ με ένα τέτοιο καλαμάκι την έβγαλα. με το Μικαντό. Άρα άμα ακούσεις τίποτα μην γελάσεις όμως. Δεν καλά. Εντάξει. Εγώ έβγαλα κατά λάθος μια συναγρίδα. Δεν θα το πιστέψετε. Με καλαμαριέρα. Αλήθεια. 5 κιλά. Πώς πιάστηκε? Με 0,6 παράμαλο. Δεν κάνω τι να κάνω. Για έγκυγκ ήσουνα. Ήμουνα για egging στον Ατλαντικό και πήρα μια συναγρίδα. Μπήκε κατά λάθος η καλαμαριέρα τα γκένια μέσα στα βράχια. Μέσα στα βράχια. Παιδιά, απίστευτο. Απίστευτο. Πριν πάμε, πριν έρθουμε στην έκθεση. Πριν έρθουμε στην έκθεση, εδώ. Αθήνα. Φίλε τέρας. Με AI το πιασες. Όχι ρε μαλάκα, εδώ πέρα πίσω έχουμε δεξαμενή. Α, είναι το... Α, νόμιζα ότι πήγε να πει για τα μαξιλαράκια. Δεν είναι μαξιλάρι ρε. Κάτσε μισό. Γιάννη, δεν είναι μαξιλάρι. Κανονικό είναι. Κάνε. Ναι ρε. Κι εγώ να το δω, παιδιά, με στήλο εδώ πέρα. Άμα διαθάζει το βράδυ. Για δείξε τι έκανες θες ρε. Τώρα να μην βγει παρά έξω. Τίποτα, απλά στο YouTube δεν τα ανεβάσω. Όχι, μην κάνεις τίποτα. Για δείξε. Βγήκα μια βόλτα χθες το βράδυ, πήγαμε, δεν γυρίσαμε νωρίς, εντάξει. Να το Αργά γυρίσαμε. Μας άφησε σπίτι. Εντάξει, Ο Τάσος κοιμόταν, εγώ εσείς είστε σε μια κοιμόμουν. ηλικία κρίσιμη, πρέπει να ξυπνήσετε νωρίς το πρωί, εγώ δεν είχα θέμα. Νατάσα που μου έλεγες ποια είναι. Η Νατάσα Ποια από τις 5. δεν ήρθε. Α, δεν ήταν Δεν αυτή. ήρθε, η Νατάσα δεν ήρθε. Φίλε μου Κώστα, πώς πήγε η πρώτη μέρα? Πολύ δυνατά και χαλαρά παράλληλα. Αλλά ήταν πάρα πολύ ωραία. Φανταστικά. Πρώτη μέρα, τέλος. Σαν ολικός. Ξέρεις περί τίνος πρόκειται. Πιάσε εκεί πέρα 5 καλαμάρια δεκαετή, πόσα έχει.
Στο ποτήρι δίπλα σου. Έχει καλαμαράκια, Παναγιώτη. Εσύ που έχεις να μαθαίνεις. Λοιπόν, δεύτερη μέρα, Παρασκευή. Πες μου λίγο, τι τους είπες στους Ιταλούς, ρε? How do you shave it, τους είπα. How do you shave it? High. Large and strong. Δεν βγήκαμε χθες, έτσι? Αλήθεια βγήκατε χθες? Βγήκαμε. Πήγατε, πού πήγατε? Πήγαμε σε ένα μαγαζί εκεί. Ναι. Ήπια μισό μπουκάλι εγώ, μισό μπουκάλι ο Κώστας και όλοι εσείς ήψατε από ένα σπινάκι. Δεν θέλω να κλείσει. Φορτίζει, έχει ηχεία, φορτίζει ασύρματη φόρτιση. Day 2, παιδιά. Καμία δηλωσούλα. Δηλωσούλα. Day 2. Δηλωσούλα είναι Άντε, ακόμα μια μέρα τελείωσε. πολύ βόλτα. Αλλά Γύρω όλοι. πάμε δυνατά. Σάββατο Κυριακή έρχεται πόλεμος. Πάμε πόλεμο. Πάμε Αθήνα, ΜΕΚ. Οχ, καλησπέρα. Δεν το περίμενες? Καθόλου. Ωραία. Λοιπόν, μέρα Τρίτη, Όχι ρε, Σάββατο. Σάββατο. Πέμπτη, Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο. Τρίτη, εμείς είμαστε από Τρίτη εδώ. Την Τρίτη, ναι. Ναι. Για πες, πώς θα βλέπεις τα πράγματα? Καλά, σήμερα πάμε καλά, Σήμερα τάπα. Σήμερα τάπα, παιδιά. πολλές οι ώρες, από το πρωί εδώ μέχρι και τις 8. 8. Σήμερα, μέχρι και τις 9 το βράδυ. Μέχρι τις 8 είμαστε σήμερα. Μέχρι τις 9 το βράδυ. Μέχρι τις 8. Μέχρι τις 9 πρέπει να διαβάζετε τις ταμπέλες όταν έρχεστε. Κυριακή είμαστε 9, 10 με 8. 9 με 8. Είναι εκνευριστικό. Πολύ. Λοιπόν, κόσμος. Τώρα για αυτά είναι φρέσκα. Φρέσκα, μόλις τα βγάλαμε με την απόχη. Εδώ, δείτε εδώ τον κύριο και δείτε και εκεί το AI τι φωτογραφίες βγάζει. Άντε καλά, το AI μας έχει σώσει. Το AI. Εδώ ο Jackfin. Εδώ και το καινούριο μέγεθος. Εδώ το πολύ καινούριο μέγεθος. Είναι για LRF, για LRF. Για κράτα το λίγο. 0-0 παραμανίτσες. Ωραίος. Λοιπόν, Σάββατο βράδυ ο κόσμος είναι πάρα πολύς, έχει πάρα πολύ κόσμο. Συνεχίζουμε δυναμικά. Εδώ όλοι είναι απασχολημένοι, οπότε συνεχίζουμε. Ξέχασα ότι σας είχα εδώ, ρε. Λοιπόν, Σάββατο, τρίτη μέρα. Πολύ καλά, πολύς κόσμος. Πάρα πολύ επισκεψιμότητα. Πολύ ωραίο vibe. Μοιραστήκαμε την αγάπη μας για το ψάρεμα. Αύριο τελευταία μέρα, Κυριακή. Θεωρώ ότι θα έχει περισσότερο κόσμο. Θα δούμε αύριο.
τι έχει να γίνει. Τα λέμε αύριο. Κάτι θα τα πω, σίγουρα θα πάμε μια φαγητό για τέτοια. Τα λέμε μετά. Εδώ ποιον έχω, σίγουρα το ξέρετε. Το μωράκι το όμορφο. Έλα και να τρελαίνομαι. Λοιπόν, η βιντεοπερσόνα του Fishing Pro Μαζεύει. μαζεύει. Πώς γίνεται ρε παιδιά να κάθομαι να μαζεύω εγώ με έλεγα. Ρε μαγιά, δεν γίνεται πια ρε. Λοιπόν, πες μου λίγο το πιο κουλό πράγμα που άκουσες σε όλη την έκθεση. Μπορώ να προετοιμαστώ λίγο γιατί είναι πάρα πολλά. Πρέπει να τα βάλω σε μια σειρά. Μπορώ να απαντήσω σε λίγο. Ναι, θα απαντήσεις σε λίγο. Το πιο κουλό πράγμα που έχω ακούσει είναι, θες να βγούμε μια φωτογραφία. Καλά ρε, με έχετε κόψει για στάρ. Μαγαλά ποια είσαι. Άμα δεν βάλεις τη λέξη από πει μπροστά. Γιάννακης! Εν τω μεταξύ, Έπρεπε να τρομάξω. Γιάννης Ευγενικός, Καλησπέρα σας, Χρήστος παιδιά. Αγενής. Πες μου κάτι κουλό που άκουσες όλη την έκθεση. Πολλά ήταν. Κάτι κουλό, κάτι που είπες δεν γίνεται να μου το ρώτησες αυτό. Υπάρχει κάτι άλλο, δεν μου έρχεται τώρα. Τι μου είπε ρε. Ωραίος. Κάτι πολύ άσχετο, τελείως, αλλά δεν μπορώ να πω, δεν μπορώ να πω. Το έβγαλα, τελείως από το μυαλό γιατί δεν γινόταν να το κρατήσω. Θα πάθαινα... Πες μου κάτι κουλό. Κάτι κουλό που σε ρώτησα στην έκθεση. Κάτι κουλό, κάτι τέρμα κουλό. Κάτι κουλό που με ρώτησαν όχι, κάτι που μου είπανε, είχαν δώσει από μαγαζί για σιρτή για ντάσκες 0,80 παράμαλο. Okay. Και αναρωτιόταν ο φίλος γιατί δεν έπαιρνε ψάρια. Οκ. Γιατί δεν έβγαινε, μια χαρά ήταν. Μέχρι 100 που είναι Μια χαρά. δεν έχει πρόβλημα. Αυτό το λέω του ανθρώπου. Για τούνες μπορεί, για ντάσκες λίγο δύσκολο. Για τη μαμά μπορεί, το μωρό. Και τι άλλο σε ρωτήσανε, κάτι άλλο. Το επικό ήταν εδώ το τεχνητούλι. Εδώ. Εάν χρειάζεται δόλωμα για να δουλέψει. Με σκουλικάκι είναι ότι πρέπει, παιδιά. Μαμόνι νομίζω. Έτσι. Κώστα, Παρακαλώ, κύριος. εσένα σου ζήτησαν κάτι περίεργο στην έκθεση. Κάτι κουλό, ας πούμε. Έκπτωση σε 2 ευρώ προϊόν. Έκπτωση σε 2 ευρώ προϊόν. Ωραίος. Του φάνηκα πολλά. Ωραία, στο φάρηκα πολλά, Μπράβο. Καλό. Βασίλη, Παρακαλώ. εσένα σου ζήτησαν κάτι έτσι περίεργο στην έκθεση. Μου ζήτησαν μια μέγη την οποία πιάνεις τα σύστημα και τα δένεις. Οκ. Τον άλλο λέει το ζήτησαν έκπτωση σε 2 ευρώ προϊόν. Μια χαρά. Καλά πήγε αυτό. Καλά πήγε αυτό. Φίλος. Νάικρο. Δεν μας έδωσε καμπό. Βάλε. Μαγάρα. Με το 3. DC bro. Καιό. DC bro. Πάω. 3-0 Παουκάρα. Έλα, βγάλε κι εσύ. Βάλε καμία σοβαρή. Για να δεις πόσο ψηλά είναι η ομάδα, φιλέ. Και όρθια. Το όρθια, αδερφές, το όρθια. Κάνε τριγώνιο. Άμα κλάσω να δεις ψηλά. Πατάτα. Πάμε άλλη μια γάμιση. Έρχεται. Του πάρεις το πόδι, μην πάρει. Τι μου δείχνει. Εγώ με τον Παγόπουλο πλάκα πάνω μου ήρθες. Δεν υπάρχει. Μόνο Fishing Pro, ρε. Gas María y Julieta, su
Λοιπόν, εδώ μας φέρανε ρούμι από Καραϊβική και λέω να το δοκιμάσω εδώ live στην κάμερα. Λοιπόν, μπουρδέλα πρέπει να πιούμε τώρα. Ελάτε όλοι για να σφινάκι. Τώρα που τελείωσε, τώρα που τελείωσε. Πάμε λίγο. Τώρα να δείξουμε ποιοι πραγματικά είμαστε. Λοιπόν, εδώ εσύ, πες μου λίγο. Το καλύτερο παιδί, Τάσος. Πες μου λίγο, έχεις ακούσει, βασικά όχι έχεις ακούσει, το πιο κουλό που έχεις ακούσει όλη την έκθεση. Το πιο κουλό. Ναι, ήρθε κάποιος και σου είπε κάτι κουλό. Και λες τι μου είπε τώρα αυτός. Ναι, ότι δεν μπορεί να πετάξει καλάμι casting με 0.22 ή 0.23 δεν της πάει. Με το νοιάζω, στο μοτέρ. Οκ. Μα δεν ξέρει ότι υπάρχει shock leader μάλλον αυτός, Ναι, δεν ξέρει. Δεν το ξέρει, δεν το ξέρει. Μότο, εσύ.